Βρισκόμαστε στη Μήλο, ένα από τα πιο ιδιαίτερα νησιά που έχουμε επισκεφθεί, και αυτό οφείλεται στην έντονη ηφαιστειακή δραστηριότητα που έχει. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε τον Αδάμαντα που είναι το κύριο λιμάνι του νησιού και όλα τα σημεία ενδιαφέροντος στη βόρεια ακτογραμμή. Σήμερα θα δούμε την Πλάκα, θα πεζοπορήσουμε μέχρι την αρχαία Μήλο και θα ανακαλύψουμε τις όμορφες παραλίες του νότου. Η Πλάκα απέχει 3,5 χιλιόμετρα από το λιμάνι και βρίσκεται σε υψόμετρο 220 μέτρων με θέα στον κόλπο της Μήλου. Τα στενά δρομάκια, τα πλακόστρωτα σκαλοπάτια, η κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική και τα μικρά γραφικά μαγαζάκια δημιουργούν όμορφες εικόνες που αξίζει να τις ανακαλύψεις. Ένα όμορφο σημείο στην Πλάκα είναι το δρομάκι γύρω από την εκκλησία της Παναγίας Σκορφιάτισσας. Σε ένα νεοκλασικό κτίριο του 1870 στεγάζεται το Αρχαιολογικό Μουσείο της Μήλου. Η λειτουργία του μουσείου ξεκίνησε το 1985 και διαθέτει 4 αίθουσες. Τα περισσότερα ευρήματα προέρχονται από τη φυλακοπή μεταξύ της πρώιμης και ύστερης εποχής του Χαλκού. Ωστόσο, τα σημαντικότερα από αυτά βρίσκονται στο Μουσείο της Οξφόρδης, στο Βρετανικό Μουσείο και στο Εθνικό Μουσείο της Αθήνας. Σε περίοπτη θέση βρίσκεται ένα αντίγραφο της Αφροδίτης της Μήλου που προσέφερε με μεγάλη δόση γενοδορία στο Μουσείο του Λούβρου. Στο ψηλότερο σημείο της Πλάκας και συγκεκριμένα στην κορυφή του λόφου χτίστηκε από τους Ενετούς τον 13ο αιώνα το κάστρο. Στην κορυφή του κάστρου κατασκευάστηκε η εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο σημείο για να απολαύσεις τη δύση του ηλίου. Από τα νότια της Πλάκας ξεκινάει ένα μονοπάτι που οδηγεί στην αρχαία Μήλο. Προτού επισκεφθείς τα αρχαία, αξίζει μία στάση στο παρεκκλήσι του προφήτη Ηλία με πολύ όμορφη θέα στον κόλπο της Μήλου. Το παρεκκλήσι είναι ορατό από την πρώτη στιγμή που ξεκινάς τη σύντομη πεζοπορία. Το μονοπάτι κινείται πάνω σε πέτρες, ενώ σε ορισμένα σημεία υπάρχουν ενοχλητικοί θάμνοι που θέλουν προσοχή για να μην σε γδάρουν.
Συνεχίζουμε την πεζοπορία προς το αρχαίο θέατρο. Η οικοδόμηση του θεάτρου φαίνεται να ξεκίνησε τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο. Το τμήμα του θεάτρου που έχει ανασκαφεί αποτελεί το 1/10 της συνολικής του έκτασης. Το θέατρο υπολογίζεται ότι έχει χωρητικότητα περίπου 800 θεατών. Στην περιοχή βρέθηκε την άνοιξη του 1820 ένα από τα διασημότερα ελληνικά αγάλματα, αυτό της Αφροδίτης της Μήλου. Το άγαλμα ύψους 2 μέτρων βρέθηκε σπασμένο σε τουλάχιστον 6 κομμάτια και μέσα σε ένα χρόνο κατέληξε στο Μουσείο του Λούβρου. Το υλικό κατασκευής του είναι το Παριανό μάρμαρο και χρονολογείται από τον 1ο αιώνα π.Χ. Οι κατακόμβες στη Μήλο αποτελούν το πρώτο κοινοτικό νεκροταφείο των πρώτων χριστιανικών χρόνων. Η αρχική τους μορφή ήταν 3 μεγάλες ανεξάρτητες υπόγειες στοές, λαξευμένες στο πορώδες εφιστογενές πέτρωμα που κάθε μία συνδεόταν με άλλες μικρότερες. Σήμερα αποτελούν σύμπλεγμα καθώς οι 3 κεντρικές στοές συγκοινωνούν μεταξύ τους με νεότερες διανοίξεις που κατασκευάστηκαν τον 20ο αιώνα. Το κλίμα είναι ένας παραθαλάσσιος οικισμός που βρίσκεται στην είσοδο του όρμου της Μήλου και κάτω από το χωριό Τρυπητή. Οι μόνιμοι κάτοικοι είναι ελάχιστοι και πλέον σχεδόν όλα τα κτίσματα αποτελούν πανάκριβα διαμερίσματα προς ενοικίαση. Ο οικισμός είναι διάσημος για τις οικίες των ψαράδων που μένουν στον οικισμό, γνωστές και ως σύρματα. Τα σύρματα είναι συνήθως διόροφα κτίρια με έντονα χρώματα στις πόρτες και στα παράθυρα. Στον πάνω όροφο έμενε ο ψαράς με την οικογένειά του και ο κάτω όροφος χρησιμοποιούνταν για τη φύλαξη της βάρκας κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Η θάλασσα μπροστά από τα σπίτια δεν αξίζει για μπάνιο. Η Τρυπητή είναι ένας παραδοσιακός καλοδιατηρημένος οικισμός και αποτελεί φυσική συνέχεια της πλάκας προς τα νότια. Επιπλέον, είναι κτισμένος αμφιθεατρικά πάνω από τα ερείπια της κλασικής πόλης του κλίματος. Το όνομά της οφείλεται στα μαλακά υφιστιογενή πετρώματά της που έμοιαζαν τρυπημένα, όπως επίσης και στις πολλές τρύπες που υπάρχουν ελαξεμένες στο βράχο πάνω στον οποίο είναι χτισμένη. Στο κέντρο του χωριού δεσπόζει η εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Φεύγουμε από το κέντρο της Μήλου και κατευθυνόμαστε σιγά σιγά προς τα νότια. Η Αρχιβαδόλυμνη είναι μια μεγάλη παραλία στον κόλπο του Αδάμαντα και πιθανώς είναι η μεγαλύτερη στο νησί. Απέχει 6 χιλιόμετρα από το λιμάνι και βρίσκεται πολύ κοντά στο αεροδρόμιο. Η Αρχιβαδόλυμνη ποικίλει στα δυτικά και ανατολικά της άκρα. Το δυτικό τμήμα είναι ευρύτερο με ψηλή άμμο, ρηχά νερά και μερικά δέντρα που προσφέρουν φυσική σκιά. Η θάλασσα στο ανατολικό τμήμα είναι βαθύτερη και η λωρίδα της παραλίας πιο στενή, με ψηλούς βράχους πίσω της και λιγότερους επισκέπτες. Μια πολύ ιδιαίτερη παραλία είναι το Τσιγκράδο.
Ο πιο εύκολος τρόπος για να την προσεγγίσεις είναι με βάρκα. Αν θες όμως να προσθέσεις λίγη περιπέτεια, τότε θα πας με το λεωφορείο ή με το αμάξι μέχρι το σημείο που επιτρέπεται και στη συνέχεια θα κατέβεις στο στενό σκαλισμένο πέρασμα που έχει δημιουργηθεί στα βράχια. Για την ευκολότερη κάθοδο και άνοδο υπάρχουν ξύλινες σκάλες και σκοινιά που έτσι όπως τα είδαμε δεν είναι να τα εμπιστεύεσαι και πολύ. Αν επικρατούν ευνοϊκές καιρικές συνθήκες, τότε όντως αξίζει μια επίσκεψη. Εμείς όταν τα πήγαμε όμως είχε έντονο κύμα και η παραλία ήταν αρκετά βρώμικη. Σε πολύ κοντινή απόσταση βρίσκεται η εντυπωσιακή παραλία που ονομάζεται Φυριπλάκα. Πρόκειται για μια μεγάλη παραλία με άσπρη άμμο, αλλά και πολλές μικρότερες παραλίες με άμμο και βότσαλα. Το βασικό στοιχείο που την κάνει ιδιαίτερη είναι τα πολύχρωμα ηφαιστειακά πετρώματα. Η παραλία έχει ρηχά πεντακάθαρα νερά και ένα μικρό μέρος της είναι οργανωμένο με ομπρέλες και ξαπλώστρες. Επίσης, είναι η μοναδική παραλία της Μήλου στην οποία είδαμε ναυαγοσώστη. Λίγο πιο δυτικά συναντάμε την παραλία του Προβατά. Στην ουσία πρόκειται για 3 ξεχωριστούς κολπίσκους που μπορείς να επισκεφθείς πολύ εύκολα με τα πόδια, μιας και ο Προβατάς είναι η πιο ρηχή παραλία του νησιού. Η παραλία είναι πολύ καλά προστατευμένη από τον άνεμο και έχει κύμα μόνο όταν φυσάει νοτιάς, κάτι αρκετά σπάνιο. Μπορεί το βόρειο τμήμα του νησιού να είναι εξαιρετικά ιδιαίτερο, ωστόσο έχει και μια παραδοσιακή παραλία που ονομάζεται Πλάθιαινα. Η Πλάθιαινα είναι περιτριγισμένη από βράχους και αυτό την καθιστά σχετικά προστατευμένη από τους ανέμους. Επίσης, υπάρχουν μερικές ξαπλώστρες και ομπρέλες, ενώ υπάρχει και μεγάλη έκταση για να καθίσεις ελεύθερα. Μέσα σε 2 βίντεο είδαμε πάνω από 10 παραλίες, 5 χωριά, 2 μουσεία και άλλα σημεία ενδιαφέροντος που αξίζει να επισκεφθείς αν φέτος το καλοκαίρι πας στη Μήλο. Αν βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο, τότε πάτησε ένα like και κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις ήδη κάνει. Τα ξαναλέμε σε 2 εβδομάδες από την Σέριφο.